Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 5η, 21 Σεπτεμβρίου. Αυτό νομίζω ότι λέγεται και από καλό καιρό. Δηλαδή παρότι μπήκαμε στο φθινόπωρο, νομίζω ότι ο καιρός είναι τέτοιος που μας επιτρέπει να πούμε το από καλό καιρό. Όσοι έχετε την ευκαιρία και την ευχέρεια, διότι εντάξει, να κάνετε μια εβδομάδα διακοπές, αν μπορέσω και εγώ να ξεφύγω, να ξεκουραστούμε λίγο, θα είναι, πιστεύω, ευχής έργων. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα. 21 Σεπτεμβρίου του 1977 περνούσα μαζί με τους συμμαθητές μου την πόρτα της Σχολής Ευελπίδων. 1977. Πόσα χρόνια μας κάνουν? 45. Λοιπόν, είδα τους συμμαθητές μου σήμερα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης από την Ευελπίδων. Ήταν μια πολύ σημαντική εμπειρία τα 4 χρόνια. Ξέρετε, αυτή η αρχή που υπήρχε έξω από το παλιό κτίριο της Σχολής Ευελπίδων, το άρχεστε μαθών άρχιν επιστήσει, που σημαίνει για να μάθεις να διοικείς, πρέπει πρώτα να μάθεις να διοικείσαι, να σε διοικούν. Είναι τεράστια σημασία σε αυτό το έμβλημα της Στρατιωτικής Σχολής Ευελπίδων, το σύνθημα της Στρατιωτικής Σχολής Ευελπίδων, και αυτό θα έλεγα ότι σχετίζεται με το άλλο ρητό που λέει αρχή άνδραν δείκνηση. Δυστυχώς τα φαινόμενα αλαζονίας και ασχετοσύνης που βλέπουμε τώρα, όπως το προχθεσινό που απάντησε αυτή η Υφυπουργός Παιδείας, η κυρία Δόμνα Μιχαηλίδου, στον Νατσιό, είναι ακριβώς αποτέλεσμα αυτής της κατάστασης, γιατί δεν έχουν μάθει ποτέ να υφίστανται την αρχή, δηλαδή να διοικούνται, και στη συνέχεια, αφού περάσουν από όλες αυτές τις διαδικασίες και αντιληφθούν πόσο σημαντικό είναι κάποιος να παίρνει αποφάσεις και να επηρεάζει τη ζωή του άλλου, άμα επηρεάζουν τη δικιά σου ζωή επί τόσα χρόνια, τότε όταν πάρεις στα χέρια σου την εξουσία, τη χειρίζεσαι με υπευθυνότητα και με βάση τα διδάγματα που έχεις αντλήσει όσον καιρό άρχεστε, για να άρχεις. 40, πόσα χρόνια είπαμε, 45? Ναι, 46. Χάσαμε και το λογαριασμό. Λοιπόν, υπάρχει ένα άλλο πολύ σημαντικό ζήτημα. Θυμάστε που είπαμε ότι είναι ζήτημα εθνικής ασφάλειας. Κάναμε εκπομπή με αυτόν τον τίτλο και αφορούσε τη δράση των τουρκικών συμμοριών στο ελληνικό έδαφος. Εκεί λοιπόν είχαν σκοτωθεί 6 άτομα εδώ, εκτελεστεί εμψυχρό, που ανήκουν στην συμμορία του Μπαρίς Μποϊούν, ενός Κούρδου της Τουρκίας, αρχισυμμορίτη νονού. Τώρα άλλοι λένε ότι ήταν και οι 6 Κούρδοι, άλλοι λένε ότι ήταν οι 4, σε πάση περιπτώσει σημασία έχει ότι ανήκαν στην ομάδα του Μπαρίς Μποϊούν, ενός δυνατού νονού της Τουρκίας, ο οποίος διαφεύγει, και ένας από τους λόγους που τον κυνηγάν είναι επειδή είναι Κούρδος. Τον κυνηγούν οι συμμορίες, οι οποίες είναι απολύτως ελεγχόμενες και υποταγμένες στους γκρίζους λύκους και στο τουρκικό βαθύ κράτος. Σήμερα διάβασα ότι 10 μέλη αυτές της συμμορίας συνελήφθησαν στην Κωνσταντινούπολη επειδή ετοίμαζαν κάποια επιχείρηση αντεκδίκησης στην άλλη ομάδα που τους εκτέλεσε. Δηλαδή, το λογικό δεν ήταν να συλληφθούν οι εκτελεστές? Εγώ δεν λέω να συλληφθούν και αυτοί που ετοιμάζουν, αλλά το λογικό δεν ήταν να συλληφθούν οι εκτελεστές? Αυτό έχω τώρα κειμενάρες να μεταφράσω και να σας πω για τις συμμορίες. Δηλαδή, δεν μπορεί να πιστέψει κανείς την εμπλοκή του τουρκικού κράτους στο οργανωμένο έγκλημα στην Τουρκία. Είναι απίστευτη. Δηλαδή, θα μου πείτε και εδώ υπάρχουν σχέσεις, εντάξει, αλλά εκεί είναι πεντακάθαρο
και πενταφάνερο. Και επιπλέον εκεί οι νονοί και οι συμμορίες τους έχουν περιουσίες, κρατηθείτε, δισεκατομμυρίων. Έπιασαν προχτές έναν αρχινονό κολλητό του Σουλεϊμάν Σοϊλού, του προηγούμενου Υπουργού Εσωτερικών. Αν βρω χρόνο μέσα στο Σαββατοκύριακο θα μεταφράσω και θα σας τα πω σε μία εκπομπή. Προς στιγμήν όμως έπιασαν τους 10 από τη συμμορία που είχε τα θύματα. Δεν έπιασαν ούτε έναν από τους εκτελεστές. Τι πιστεύετε εσείς ότι συμβαίνει? Λοιπόν, πάμε παρακάτω να δούμε. Θα πούμε λίγα εισαγωγικά και μετά θα πούμε στα κύρια θέματα. Λοιπόν, σήμερα βαθύ κράτος έχουν και οι ΗΠΑ, έτσι. Και δεν το λέω εγώ, για κοιτάξτε. Το βαθύ κράτος μέσω της Washington Post είπε στον Biden να μην είναι ξανά υποψήφιος. Ο κορυφαίος αρθρογράφος της Washington Post, David Ignatius, κάλεσε ανοιχτά τον Τζο Biden να παραιτηθεί το συντομότερο δυνατόν για να δώσει σε κάποιον άλλον την ευκαιρία να κερδίσει τις εκλογές το 2024, υποστηρίζοντας ότι διαφορετικά θα χάσει, ακυρώνοντας όλες τις προσπάθειες του κατεστημένου να εξοδετερώσει τον Τραμπ στις εκλογές του 2020 και κατά τη διάρκεια της προεδρίας του Biden. Ο Biden πρέπει τώρα να πει όχι στον εαυτό του. Η βρετανική The Telegraph είναι ακόμα πιο σκληρή και πιο ευθύς. Το καλύτερο θα ήταν η φάρσα να τελείωνε αμέσως. Ο Biden θα πρέπει να ανακοινώσει ότι δεν θα συμμετάσχει στην προεδρική κούρσα. Είναι ανίκανος, οι ΗΠΑ κυβερνώνται από άλλους αντί από αυτόν. Προσέξτε τώρα, ίσως επειδή εμείς οι Έλληνες είμαστε με τους αδικημένους, οι σημαντικότερες, επειδή και η ανθρωπότητα και ο οργανωμένος κόσμος, ακόμα και ο ίδιος ο ΙΕ βρίσκεται σε μια κατάσταση παρακμής, ψάχνεται, τα σημαντικότερα λόγια ακούστηκαν στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, εξ όσων έχω, από αυτά που έχω δει, από τον πρόεδρο της Γκάνα. Προσέξτε. Ο πρόεδρος της Γκάνας, Νάνα Ακούφο Άντο, στην Γενική Συνέλευση της 78ης Συνόδου του ΟΗΕ, της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ, κατηγόρησε τους αποικιοκράτες ότι έχτισαν την αυτοκρατορία τους πάνω στην τραγωδία των Αφρικανών. Πρέπει να πληρωθούν αποζημιώσεις για το δουλεμπόριο. Είναι καιρός η Ευρώπη και οι Ηνωμένες Πολιτείες να αναγνωρίσουν ότι ο τεράστιος πλούτος που απολαμβάνουν προέρχεται από τον υδρότα, τα δάκρυα, το αίμα και τη φρίκη του διατλαντικού δουλεμπορίου και της αποικιακής εκμετάλλευσης αιώνων, δήλωσε ο Ακούφο Άντο, πρόεδρος της Γκάνας. Ο ηγέτης της Γκάνας τόνισε ότι κανένα χρηματικό ποσό δεν μπορεί να αντισταθμίσει τα δεινά των Αφρικανών σκλάβων που εκμεταλλεύτηκαν ανελαίητα οι πρώτοι αποικιστές της Αφρικανικής Υπήρου από τη Γαλλία, την Πορτογαλία και τη Μεγάλη Βρετανία, και μετά πάμε στις ΗΠΑ. Τώρα συγγνώμη, αυτές οι χώρες που συμπεριφέρθηκαν όπως περίπου στα ζώα, όπως είχαμε τα οικόσιτα ζώα, δηλαδή τις αγελάδες, τα γαϊδούρια και τα άλογα που τα χρησιμοποιούσαμε στις δουλειές, δηλαδή στα οργώματα και στις μεταφορές, έτσι ακριβώς είχαν τους σκλάβους. Και αυτές οι χώρες έρχονται να κάνουν μαθήματα δημοκρατίας στην Ελλάδα ή και σε άλλες χώρες. Αυτοί οι οποίοι, ακούστε τι λέει ο άνθρωπος, καμιά χρηματική αποζημίωση δεν μπορεί να αντισταθμίσει την αθλιότητα που έζησαν στο πετσί τους αυτοί οι άνθρωποι. Κατά την άποψή μου, από τις σημαντικότερες απόψεις που ακούστηκαν στη Γενική Συνέλευση, ή όλοι οι άλλοι θέλουν να εξυπηρετήσουν τα δικά τους συμφέροντα, ή από εδώ ή από εκεί, θα δούμε και παρακάτω. Δηλαδή, έχουν κάνει και οι ίδιοι εγκλήματα πολέμου, αλλά λέει εσύ έκανες εγκλήματα πολέμου, γιατί εσύ τι έκανες. Αυτή ήταν η σημαντικότερη κουβέντα.
Κανένας άλλος δεν έκανε ούτε όραμα για την ανθρωπότητα, ούτε όραμα για τον Οργανισμό Ενωμένων Εθνών, τίποτα. Πάρτε τώρα και ένα άλλο ωραίο. Η λετονική κυβέρνηση έχει ένα έργο, προκήρυξε έναν διεθνή διαγωνισμό για την κατασκευή σιδηροδρομικού δικτύου που θα έχει τη δυνατότητα σε αυτό να έχουμε και ταχεία αμαξοστοιχεία. Και ο Ευρωπαϊκός Όμιλος, που απαρτίζεται από γαλλικές, πολωνικές και ιταλικές εταιρείες, έδωσε προσφορά 3,7 δισεκατομμυρίων ευρώ, ενώ η τουρκική κοινοπραξία Doğuş İçtaş έδωσε μισό δισεκατομμύριο φθηνότερα. Και, προσέξτε εδώ, έχει σημασία και αφορά και την Ελλάδα αυτό. Απορρίφθηκε για πολιτικούς λόγους. Αιτία της απόρριψης ήταν η αρνητική γνωμάτευση της κρατικής υπηρεσίας ασφάλειας της Λετωνίας, σύμφωνα με την εκπρόσωπό της Λίντα Παστάρε. Η απόφαση κοινοποιήθηκε το βράδυ της Κυριακής στον τουρκικό όμιλο και μεταδόθηκε την ίδια ώρα από το κρατικό τηλεοπτικό δίκτυο της Λετωνίας, το οποίο έκανε λόγο για μακρά ιστορία έργων του τουρκικού ομίλου στη Ρωσία, σύμφωνα με δημοσίευμα του ειδησιογραφικού πρακτορείου Bloomberg. Το έργο αναμένεται να ολοκληρωθεί μέχρι το 2030 και θα συνδέει τις πρωτεύουσες των χωρών της Βαλτικής με τη Βαρσοβία και την υπόλοιπη Ευρώπη. Αυτό έχει να κάνει, θέλουν το δίκτυο αυτό να τους στρέψει πλέον και πρακτικά προς την Ευρώπη, να κόψουν τους δεσμούς που είχαν με τη Ρωσία. Λέει ότι αυτό ξεκίνησε χρόνια πριν, τώρα γίνεται πράξη. Τώρα λέει για το οδικό ταξίδι μεταξύ Λιθουανίας και του Βίλνιους της Λιθουανίας και του Ταλίν της Εστονίας σήμερα απαιτεί 7 ώρες. Αν γίνει η υπερταχεία αμαξοστοιχεία θα μειωστεί στο μισό. Εδώ ξέρετε τι γίνεται. Νομίζω ότι έχουν πάρει μεγάλα έργα τουρκικές εταιρείες στην Ελλάδα. Πώς? Τα παίρνουν, λέει, ευρωπαϊκές εταιρείες και μετά τα δίνουν υπεργολαβία σε τουρκικές. Δηλαδή, έρχεται μια ευρωπαϊκή εταιρεία, κτυπάει ένα έργο γιατί έχει χαμηλά κοστολόγια, τα οποία όμως χαμηλά κοστολόγια δεν τα έχει η ίδια, τα έχει εξασφαλίσει από μια τουρκική εταιρεία, τις οποίες οι εργαζόμενοι παίρνουν τα μισά λεφτά από των Ευρωπαίων. Και μόλις παίρνει το διαγωνισμό, το δίνει σε μια τουρκική εταιρεία. Εσείς ακούσατε ποτέ εδώ κάποια υπηρεσία ασφάλειας να κόβει κανένα έργο από την Τουρκία, που έχουν γεμίσει οι δήμοι με λεωφορεία τουρκικής κατασκευής, που είναι το σφάξε με πασά να γιάσω από την άλλη πιο σύγχρονη μορφή? Κοιτάξτε τι έκανε η Λετωνία λοιπόν, για λόγους εθνικής ασφάλειας. Το έχετε ακούσει ποτέ εδώ? Μα πώς να τα ακούσετε? Υπάρχει στην Ελλάδα η έννοια της εθνικής ασφάλειας? Την έχετε ακούσει πουθενά να κυκλοφορεί? Όποιος την επικαλείται γίνεται διαγραφικός. Λοιπόν, και πάμε τώρα σε ένα ωραίο, επιτέλους, και μια ωραία είδηση. Επιτέλους κάτι για στο οποίο εμείς πιστεύουμε. Και το πιστεύουμε και το στηρίζουμε και το υποστηρίζουμε. Επίδειξη πεδίου της τεχνολογίας καταστολής μικρών μη επανδρωμένων αεροσκαφών με τη χρήση μικροκυματικών παλμών μεγάλης ισχύως, οργάνωση και πραγματοποίηση ελληνική αεροπορική βιομηχανία. Αντιτρόν σύστημα δηλαδή. Το υπερσύγχρονο σύστημα απόθεσης ή καταστροφής μη επανδρωμένων υπτάμενων μέσων είναι το πρώτο, προσέξτε, το πρώτο που αναπτύσσεται πανευρωπαϊκά, αναφέρει η ΕΑΒ σε σχετική ανακοίνωση και προσθέτει. Η ενσωμάτωσή του θωρακίζει την εθνική μας άμυνα και τους στρατιωτικούς στόχους από κακόβιλες επιθέσεις που μπορούν να προέλθουν από διαφορετικούς τύπους μη επανδρωμένων αεροσκαφών. Το σύστημα σχεδιάστηκε και κατέστη λειτουργικό από τη Διεύθυνση Έρευνας, Σχεδίασης και Ανάπτυξης Νέων Προϊόντων της ΕΑΒ, η οποία εργάστηκε γι' αυτό περισσότερο από ένα χρόνο. Η επίδειξη πραγματοποιήθηκε την Παρασκευή 15 Σεπτεμβρίου στις εγκαταστάσεις της ελληνικής αεροπορικής βιομηχανίας στο Σχηματάρι. Οι δοκιμές απέναντι σε πλήθος διαφορετικών σεναρίων, σε ουαβ δηλαδή, σε μη επανδρομένα, πέταξαν. Ήταν απολύτως επιτυχής
και παρουσιάστηκαν παρουσία εκπροσώπων της Γενικής Διεύθυνσης Εξοπλισμών και των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Επίσης, παρέστησαν εκπρόσωποι κορυφαίων ευρωπαϊκών αμυντικών βιομηχανιών που συμμετέχουν στο πρόγραμμα, όπως η Leonardo, η MBDA και η Indra. Όλοι συνεχάρισαν την ΕΑΒ και την ερευνητική ομάδα για το νέο εντυπωσιακό της επίτευγμα. Η επίδειξη πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο του ευρωπαϊκού προγράμματος Counter Drone JQuas, που χρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Άμυνας. Η Διεύθυνση Σχεδίασης, Έρευνας, Σχεδίασης και Ανάπτυξης Νέων Προϊόντων της ΕΑΒ έχει τεθεί ήδη επικεφαλής στο ευρωπαϊκό πρόγραμμα iFarther, που αφορά την ανάπτυξη τεχνολογιών εναέριας και θαλάσσιας επιτήρησης πολύ μεγάλων αποστάσεων. Επίσης, συμμετέχει με σημαντικό έργο στη μελέτη του νέου ευρωπαϊκού μεταγωγικού αεροσκάφους, πρόγραμμα FASET, καθώς και στην πρόταση μελέτης αεροσκαφών πολύ μεγάλων φορτίων, πρόγραμμα SATOC. Η ΕΑΒ αισθάνεται υπερήφανη για την κορυφαία αυτή τεχνολογική καινοτομία και ανήκει στην κατηγορία των όπλων κατευθυνόμενης ενέργειας. Η εταιρεία δεσμεύεται να συνεχίσει να συνεισφέρει στην ενίσχυση του αξιόμαχου των ενόπλων δυνάμεων, συμμετέχοντας ενεργά σε προγράμματα έξυπνου πολέμου. Είδατε, πήραμε μπρος, μου φαίνεται. Η ελληνική αεροπορική βιομηχανία βρίσκεται πάντα στην πρώτη γραμμή της εφαρμοσμένης έρευνας, οικοδομώντας ένα σημαντικό κεφάλαιο τεχνογνωσίας για την άμυνα της χώρας και συνδιαμορφώνοντας τις τεχνολογικές εξελίξεις στην Ελλάδα. Επιτέλους, να γελάσει και το χελάκι μας λίγο, έτσι. Μη μου πείτε, καταλαβαίνω τώρα ότι το πρώτο συναίσθημα είναι ότι τα βλέπουμε με καχυποψία όλα. Και λες, και με δυσπιστία. Είναι δυνατόν, λες, να είναι έτσι? Πολύ ωραίο για να είναι αληθινό. Εν πάση περιπτώσει, επειδή ρώτησα, είμαστε σε σωστό δρόμο, αρκεί να πάρει μπρος η μηχανή. Θα πάμε πολύ πιο μπροστά από τους Τούρκους. Αρκεί, επαναλαμβάνω, να πάρει μπρος η μηχανή. Μπράβο, έβγε σε όλους, πολιτικούς, κυβερνητικούς, αξιωματούχους των ενόπλων δυνάμεων και τεχνικούς, σχεδίασαν, πήραν απόφαση και υλοποίησαν αυτό το σχέδιο. Επιτέλους. Λοιπόν, πάμε. Η Σουηδία παραχωρεί 10 άρματα, είναι σουηδικά άρματα, από μίμηση των Λέοπαρντ 2, παραδίδει στην Ουκρανία. Επίσης, παρατηρείται μία αύξηση της χρήσης των μη επανδρωμένων αεροσκαφών σε στόχους ρωσικούς, είτε στις κατεχόμενες περιοχές, είτε και μέσα στην Ρωσία, από πλευράς των Ουκρανών. Είναι τεράστιο θέμα αυτό, ιδιαίτερα την Κριμαία, την Ταυρίδα, την έχουν τσακίσει. Θα δούμε μετά όταν πάμε στη Ρωσία τι έγινε. Πάντως, θεωρώ ότι αντιμετωπίζουν σοβαρότατα προβλήματα οι αεράμενα της Ρωσίας. Σοβαρότατα. Δηλαδή μπορεί και να την εξαντλήσουν άμα χρησιμοποιούν συνέχεια τέτοια, και οι πύραυλοι Νεπτούν και αυτοί κάνουν πολύ μεγάλη ζημιά. Θα το δούμε στο τρίτο θέμα. Τώρα, πάντως σε γενικές γραμμές παρατηρείται μία μείωση στην ένταση της αντεπίθεσης και στη Ζαπορίσια και στο Νότιο Ντονέτσκ και στο Μπαχμούτ. Μια μείωση. Αυτό βλέπω, αυτό παρατηρώ και από τους χάρης καταστάσεως και από τους Αμερικάνικους και από τους Ρώσικους, και τις τελευταίες μέρες το Αγγλικό Υπουργείο Άμυνας δεν έχει βγάλει ούτε μία ανακοίνωση για ό,τι σας συμβαίνουν στην Ουκρανία. Αυτή η σιγή κάτι σημαίνει, έτσι. Τώρα, γράφεται ότι, ξέρετε, η Μελιτόπολη, η Χερσόνα, γενικώς η Νότια Ουκρανία παραδόθηκε στους Ρώσους χωρίς να πέσει μια ντοφεκιά, μία. Το Μπερντιάνσκ, όλα αυτά. Μόνο στη Μαριούπολη οι νεοναζί του Αζόφ αυτοί αμήνθηκαν, και άσχετα με την ιδεολογία τους, άσχετα με το ότι είχαν και τους όσα σπίδα και τους αμάχους, πολέμησαν γενναία. Πρέπει να βρίσκουμε τον τρόπο να παραδεχόμαστε τα αντικειμενικά στοιχεία. Μόνο αυτοί πολέμησαν γενναία και με αυταπάρνηση. Κατά τα άλλα, τα υπόλοιπα παραδόθηκαν και τώρα ψάχνουν να βρουν την εμπλοκή του αρχηγού Γεθά του Ζελέσνικ και πιθανότατα να βρεθούν
και ποινικές ευθύνες, επιχειρησιακές ευθύνες, ότι τα άφησε στους Ρώσους και ίσως να το δούμε και στα δικαστήρια. Τώρα, ο Ζελένσκι σήμερα τον είδα έμπαινε στο Λευκό Οίκο και στο Κογκρέσο, είδα κάτι βιντεάκια που κυκλοφορούν. Αυτό στο οποίο θα επικεντρωθεί στο Κογκρέσο θα είναι κυρίως να επηρεάσει βουλευτές και γερουσιαστές, κυρίως ρεπουμπλικάνους, γιατί οι δημοκράτες σε γενικές γραμμές, η μεγάλη πλειοψηφία των δημοκρατικών είναι υπέρ της συνέχισης της βοήθειας. Το πρόβλημα είναι στους ρεπουμπλικάνους, που εκεί υπάρχει ένα ρεύμα που είναι κατά της συνέχισης της βοήθειας. Άρα αυτό στο οποίο θα επικεντρωθεί είναι να αλλάξει τις ισορροπίες και να ξανακάνει τη συντριπτική πλειοψηφία βουλευτών και γερουσιαστών να είναι υπέρ της συνέχισης της. Άρα έχει μια αποστολή επικοινωνιακού και πολιτικού χαρακτήρα. Επίσης ο Ζελένσκι συναντήθηκε με τον Λούλα και αυτό που διάβασα ήταν ότι θα επικεντρωθούν στις προσπάθειες που γίνονται για την ειρήνη, χωρίς να βλέπω τον Λούλα να αλλάζει την άποψή του. Για ειρήνη μιλάει ο Ζελένσκι, θέλει να κάνει μια παγκόσμια σύνοδο για την Ουκρανία χωρίς τη συμμετοχή της Ρωσίας. Εκεί δεν βλέπω να συμμετέχουν οι... Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι γίνεται, τι λέει το foreign policy για την αντεπίθεση. Οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις έχουν περίπου 6 εβδομάδες πριν από την έναρξη της κακοκαιρίας, η οποία θα αποτρέψει τις πολεμικές επιχειρήσεις, αναφέρει το foreign policy, το οποίο διαμορφώνει πολιτικές. Στην Ουκρανία έχουν απομείνει περίπου 6 εβδομάδες για μάχημες επιχειρήσεις πριν αρχίσουν οι βροχές, και οι οποίες θα μετατρέψουν το βατό ξηρό έδαφος σε αδιάβαστο βορβορόδες. Βόρβορος είναι η λάσπη, είπαμε. Συγκεκριμένα, λόγω αυτών των συνθήκων θα προκύψουν προβλήματα στη χρήση τεθωρακισμένων και αρμάτων μάχης, όπως για παράδειγμα τα Abrams, τα Bradley και τα Striker που παρέχονται από τη ΣΥΠΑ, έχουν αδυναμία, επειδή ειδικά τα Abrams είναι βαριά, έχουν αδυναμία να κινηθούν σε δρομολόγια που δεν είναι αρματικά, βατά. Εν τω μεταξύ, ακόμα και ο πρόεδρος Ζελένσκι παραδέχθηκε ότι δεν είναι σίγουρος για την επιτυχία της αντιπίθεσης των Ουκρανικών δυνάμεων. Δεν νομίζω ότι κανείς γνωρίζει πραγματικά, είπε στο CNN, όταν ρωτήθηκε αν είναι δυνατή μια στρατηγική νίκη τους επόμενους μήνες. Ο Ζελένσκι πρόσθεσε ότι εξακολουθεί να ζητάει πυράβλους μεγάλου βελληνικούς από τις ΗΠΑ, τονίζοντας ότι μια ενδεχόμενη άρνηση των ΗΠΑ θα ήταν μεγάλη απώλεια για το Κίεβο. Την περασμένη εβδομάδα τα αμερικανικά ΜΜΕ είπαν ότι ο Ζελένσκι εξακολουθεί να ζητάει τους ATACMS από τις ΗΠΑ και ότι δεν έχουν ακόμα πάρει την απόφαση, βρίσκονται κοντά στη λήψη απόφαση, αλλά δεν την πήραν την απόφαση. Οι ATACMS έχουν βελληνικές περίπου 300 χιλιόμετρα. Η υπόθεση πάντως αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο Πεντάγωνο. New York Times. Η εφημερίδα γράφει ότι χωρίς σημαντικά αποτελέσματα το Κίεβο κινδυνεύει να χάσει την υποστήριξη της Δύσης, η οποία αφού δεν κατάφερε να έχει σημαντικά αποτελέσματα στην αντεπίθεση, θα προσπαθήσει η Δύση να πείσει το Κίεβο να διαπραγματευτεί με τη Ρωσία. Μέχρι στιγμής μόνο η πρώτη γραμμή άμυνας έχει σπάσει και το μικροσκοπικό χωριό Ραμποτίνο έχει ανακαταληφθεί, μόνον εκεί, που ήταν μια νίκη τακτικής που ανέδειξε τις τεράστιες προκλήσεις που βρίσκονται μπροστά μας. Και δεν υπάρχουν μόνο πρόσθετα ναρκοπαίδια, χαροκόμματα και φρέσκες ρωσικές δυνάμεις που ενισχύουν την άμυνα, αλλά είναι και η επιδείνωση του καιρού, λένε οι New York Times. Το Ραμποτίνο καταστράφηκε κατά τη διάρκεια των μαχών και με βάση τις αεροφωτογραφίες, οι New York Times προτείνουν ότι ο αριθμός των απολειών ήταν δυσανάλογος με το μέγεθος της έκτασης που κατακτήθηκε. Ένα πράγμα είναι βέβαιο, περισσότεροι άνθρωποι θα πεθάνουν, περισσότερα κτίρια θα καούν και οι γύρω γεωργικές εκτάσεις θα είναι γεμάτες νάρκες και μη εκραγέντα πυρομαχικά που πιθανότατα θα χρειαστούν δεκαετίες για την εκκαθάρισή τους. Αυτά λοιπόν και για την Ουκρανία. Πάμε στο επόμενο θέμα μας, Ρωσία. Ο ρωσικός στρατός
δήλωσε ότι κατέστρεψε 19 ουκρανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη πάνω από την Κριμαία και τον Εύξηνο Πόντο, χωρίς όμως να δώσει λεπτομέρειες για καταστροφές ή ζημιές ή απώλειες. Όμως, σύμφωνα με τους Ουκρανούς, που τις ανακοινώσεις των Ουκρανών δεν μπόρεσε να επαληθεύσει το Reuters, το λέει μόνιμα, λένε οι Ουκρανοί. Τα πλήγματα της Υπηρεσίας Ασφάλειας και του Πολεμικού Ναυτικού της Ουκρανίας πέτυχαν το στόχο και προκάλεσαν σοβαρές ζημιές στον εξοπλισμό των κατακτητών. Ανέφερε η πηγή, περιγράφοντας μια επιχείρηση στην οποία σύμφωνα με την πηγή χρησιμοποιήθηκαν αρχικά μη επανδρομένα αεροσκάφη και στη συνέχεια πύραυλοι Κρουζ Νεπτούν. Η πηγή ανέφερε ότι τουλάχιστον 12 πολεμικά αεροσκάφη της Ρωσίας και ένα φορητό σύστημα αεράμινας που βρίσκονται σε αεροπορική βάση στη Δυτική Κριμαία καταστράφηκαν και ότι η βάση χρησιμοποιείται για χειριστές μη επανδρομένων αεροσκαφών. Εδώ λέγεται ότι, το είδα και στους Ρώσους αυτό, ότι χρησιμοποιούν μια τακτική, είδα και τις γραμμές που ακολούθησαν τα μη επανδρομένα αεροσκάφη και τα Νεπτούν. Ακολουθούν ένα σύστημα με το οποίο υποχρεώνουν με τα μη επανδρομένα αεροσκάφη τις πυροβολαρχίες αεράμενες να αποκαλυφθούν, πιθανότατα εξαντλούν τα πυρομαχικά τους και μετά έρχονται τα Νεπτούν και χτύπησαν την αεροπορική βάση με τις απώλειες τις σοβαρές αυτές. Επιτυχία των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Ρώσος στρατιωτικός εμπειρογνώμονας, ο Βίκτορ Λιτόβκιν. Ακούστε την άποψή του, είναι η ρωσική άποψη. Λοιπόν, ο χρόνος λειτουργεί για τη Ρωσία, δεν βιαζόμαστε. Οι επιθέσεις του Ουκρανικού στρατού στις κατευθύνσεις Ζαπορίζια, Μπαχμούτ Σολεντάρ και Νότιο Ντονέτσκ γίνονται όλο και πιο αδύναμες. Λόγω της ολοένα και πιο δύσκολης κατάστασης στο μέτωπο Κουπιάνσκ, το βόρειο μέτωπο, ένα μέρος των Ουκρανικών δυνάμεων έφυγε από τα 3 μέτωπα που αναφέραμε και πήγε στο Κουπιάνσκ, γιατί εκεί αναμένεται επίθεση των Ρώσων. Οι εφεδρείες γίνονται όλο και πιο αδύνατες, επομένως, από στρατηγική άποψη, ο Ουκρανικός στρατός περνά σιγά σιγά σε μια παθητική κατάσταση ή πιο συγκεκριμένα σε φάση άμυνας. Ο Ρώσος στρατιωτικός ειδικός Βίκτορ Λιτόβκιν επισημαίνει ότι ο ρωσικός στρατός δεν βιάζεται απολύτως και ότι θα προχωρήσει στην επίθεση μόνο όταν σχεδόν όλες οι ουκρανικές δυνάμεις εξαντληθούν σε βαθμό που δεν μπορούν να ενισχυθούν και να αναπροσαρμόσουν τις δυνάμεις τους. Εδώ είδα μια περίεργη δήλωση από το Στόλτεμπεργκ, από εκεί από τη Νέα Υόρκη. Όχι, είμαι δυσαρεστημένος με αυτό που συνέβη στην Ουκρανία, αλλά φταίει η Ρωσία. Ακόμα κι αν το ΝΑΤΟ έχει κάνει κάποια λάθη στο παρελθόν, αυτό δεν δίνει στη Ρωσία το πράσινο φως να εισβάλλει σε μια άλλη χώρα. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Για να τον δουν εκεί στο ΝΑΤΟ το Στόλτεμπεργκ. Τι έχει πάθει ο Στόλτεμπεργκ τώρα? Μιλάει για κάποια λάθη του ΝΑΤΟ? Είναι δυνατόν να τα λέει αυτό ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ? Για προσέξτε εκεί οι άνθρωποι που είστε γύρω του. Πώς τον αφήσατε να τα λέει αυτά? Λοιπόν, κάνα αυτό που έγινε στο Συμβούλιο Ασφαλείας, χαμός, διαξυφισμοί, ανταλλαγή πυρών σε εισαγωγικά μεταξύ Μπλίνκεν και Λαυρόφ. Και εκεί ήταν και ο Ζελένσκι, είπε και αυτό σημαντικά πράγματα. Για να δούμε τι έγινε εκεί. Η Ρωσία διαπράττει εγκλήματα πολέμου και εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας σχεδόν καθημερινά στην Ουκρανία, είπε ο Μπλίνκεν μιλώντας στο Συμβούλιο Ασφάλειας του ΟΗΕ λίγη ώρα μετά την παρέμβαση που έκανε στο όργανο αυτό ο Ζελένσκι. Ο Λαυρόφ, παίρνοντας το λόγο, είπε στο Συμβούλιο Ασφαλείας ότι η Δύση ευθύνεται για τον αυξημένο κίνδυνο παγκόσμιας σύραξης. Κατηγόρησε τη ΣΥΠΑ και τους συμμάχους τους ότι παρενέβαιναν στην εσωτερική πολιτική της Ουκρανίας μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, προκειμένου να προωθήσουν τις φιλοδυτικές πολιτικές, ενώ το ΝΑΤΟ, όπως ισχυρίστηκε, αρνήθηκε να συμμετάσχει σε έναν διάλογο που θα απέτρεπε την κλιμάκωση των εντάσεων στην Ευρώπη. Αυτό εννοούσε, λέτε, ο Στόλτεμπεργκ. Απαντώντας στον Ζελένσκι, ο οποίος νωρίτερα είχε ζητήσει από τον ΟΗΕ να στερήσει από τη Ρωσία το δικαίωμα του βέτο, της αρνησικηρίας, ο Λαυρόφ είπε ότι το δικαίωμα αυτό είναι νόμιμο
νομικό εργαλείο που έχει αποδοθεί και στα 5 μόνιμα μέλη του οργάνου. Το βέτο είναι ένα νόμιμο εργαλείο που θεσπίστηκε στο χάρτη του ΟΗΕ, είπε ο Λαυρόφ. Τώρα κοιτάξτε τι είπε ο Ζελένσκι. Από την πλευρά του Ζελένσκι, μόλις πήρε το λόγο ο Λαυρόφ, ο Ζελένσκι έφυγε από το Συμβούλιο Ασφαλείας, δεν κάθισε να τον ακούσει. Ο Λαυρόφ τον άκουσε. Λέει: ο Ζελένσκι είχε νωρίτερα αποδώσει την ισχύ της Ρωσίας στο Συμβούλιο Ασφαλείας των ΗΠΑ στο δικαίωμα που έχουν οι Ρώσοι να ασκούν βέτο, αλλά και σε παρασκηνιακούς χειρισμούς από εποχής Σοβιετικής Ένωσης. Απευθυνόμενος στην Ειδική Σύνοδο του Συμβουλίου Ασφαλείας για την Ουκρανία, ο Ζελένσκι είπε ότι τα Ηνωμένα Έθνη βρίσκονται σε αδιέξοδο όσον αφορά την αντιμετώπιση των επιθέσεων της Ρωσίας. Ο καθένας στον κόσμο μπορεί να καταλάβει τι ακριβώς κάνει τον ΟΗΕ αναποτελεσματικό. Σε αυτή τη θέση το Συμβούλιο Ασφαλείας, την οποία η Ρωσία κατέχει παράνομα, λέει ότι μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης έκανε παρασκηνιακούς χειρισμούς και το πήρε η Ρωσία, ενώ θα μπορούσε να το πάρει κάποιος άλλος αυτό. Λοιπόν, σε αυτή τη θέση κάθονται ψεύτες, των οποίων η δουλειά είναι να δικαιολογούν την επιθετικότητα και τη γενοκτονία που διέπραξε η Ρωσία. Επιπλέον είπε ότι το βέτο στα χέρια του επιτιθέμενου είναι αυτό που οδήγησε τον ΟΗΕ σε αδιέξοδο. Ανεξάρτητα από το ποιοι είστε, το υπάρχον σύστημα των ΗΠΑ εξακολουθεί να σας υποβαθμίζει λόγω του δικαιώματος αρνησικυρίας που έχουν μόνο λίγοι και το οποίο χρησιμοποιείται από έναν τη Ρωσία εις βάρος όλων των άλλων μελών του ΟΗΕ. Η χρήση του βέτο είναι αυτό που χρειάζεται μεταρρύθμιση και αυτή θα μπορούσε να είναι μια βασική μεταρρύθμιση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Πάμε γρήγορα. Αυτά και με την Ρωσία και με τους διαξυφισμούς στον ΟΗΕ. Λοιπόν, είχαμε τις προηγούμενες μέρες, το είπαμε και εδώ άλλωστε, πολύ σοβαρές αντεγκλήσεις, κυρίως μεταξύ της Ουκρανίας και της Πολωνίας. Καταρχάς η Ουκρανία κατήγγειλε στον Παγκόσμιο Οργανισμό Εμπορίου Πολωνία, Ουγγαρία και Σλοβακία επειδή πήραν εθνικές αποφάσεις απαγόρευσης εισαγωγής ουκρανικών σιτηρών. Μία χώρα 4 σιτηρά, άλλη παραπάνω. Εν πάση περιπτώσει, δεν σταμάτησαν εκεί. Ο Ζελένσκι από το βήμα του οργανισμού, της Γενικής Συνέλευσης του Οργανισμού Εθνών κατηγόρησε αυτές τις χώρες και την Πολωνία ότι στην ουσία είναι φιλορωσικές, ότι ασκούν φιλορωσική πολιτική. Εκεί, από μια έκφραση λαϊκή, τα πήραν στο κρανίο οι Πολωνοί, οι οποίοι είναι οι πρώτοι που συμπαραστάθηκαν, πήραν εκατομμύρια Ουκρανούς στο έδαφος τους, έστειλαν όπλα, ξαναέστειλαν όπλα και τώρα τους λένε ότι είναι φιλορώσοι. Γιατί? Διότι θα πέσει η κυβέρνηση αν συνεχίσουν να παίρνουν σιτηρά. Οι αγρότες στην Πολωνία είναι πολλοί, τα σιτηρά τους μένουν στις αποθήκες. Αν κάνουν, λέω μια τιμή άσχετη, 40 λεπτά τα πολωνικά για να μπορεί να έχει ένα μικρό κέρδος ο αγρότης ο Πολωνός, τα ουκρανικά πουλούνται 20 λεπτά. Δεν μπορούν, θα μείνουν στις αποθήκες. Και σας το έχω ξαναπεί, αν ο αγρότης μια χρονιά περάσει σε ζημιά, δεν μπορέσει να έχει έστω και ελάχιστο κέρδος, μετά αυτό δεν μπορεί να το βγάλει ούτε σε 10 χρόνια. Πέφτουν πάνω του οι τράπεζες, τα χρέη, δεν είναι όπως όλοι οι άλλοι που έχουν προγραμματισμένα έσοδα. Ο αγρότης πρέπει κάθε χρόνο να μην κάνει ζημιές τουλάχιστον και να έχει ένα μικρό κέρδος. Αυτό λοιπόν οδήγησε τις 3 κυβερνήσεις να πούν, παιδιά, δεν θα πάρουμε. Για να προστατεύσουμε, η Ουκρανία τους κατήγγειλε, τους έβρισε και από πάνω και τι είπαν οι Πολωνοί, έτσι είναι, εντάξει. Και όχι μόνο αυτό, είπαν ότι θα απαγορεύσουν και την εισαγωγή φρούτων και λαχανικών από την Πολωνία στην Ουκρανία. Και είπαν οι Πολωνοί, εντάξει, τελειώσαμε, δεν θα δώσουμε όσα όπλα έχουν αποφασιστεί και τέρμα, ούτε όπλα θα δίνουμε στην Ουκρανία, ούτε θα δεχόμαστε από άλλες χώρες να έρχονται στην Πολωνία και μετά να πηγαίνουν στην Ουκρανία. Έγινε εκεί ένας χαμός, αντιλαμβάνεστε, παρενέβησαν οι μεγάλοι και είχαμε συμφωνίες και της Ουκρανίας με την Πολωνία και της Ουκρανίας με την Σλοβακία, να βρεθεί μια φόρμουλα να αποσύρει η Ουκρανία την καταγγελία που έκανε στον ΠΟΗΕ, στον Παγκόσμιο Οργανισμό Εμπορίου, και να βρεθεί μια λύση σε αυτό το αδιέξοδο που επαναλαμβάνω, αυτό το αδιέξοδο έχει ευρύτερες διαστάσεις. Ακόμα και μέσα στους κόλπους του ΝΑΤΟ είχε μεγάλη ταραχή.
Και έτσι έπεσαν τα μεγάλα μέσα και τελείωσε η ιστορία. Λέει, η Πολωνία, η Σλοβακία και η Ουγγαρία ανακοίνωσαν περιορισμούς στις εισαγωγές, αφού η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αποφάσισε να μην παρατείνει την απαγόρευση. Οι χώρες αυτές καταγγέλνουν ότι τα φθηνά ουκρανικά σιτηρά, τα οποία θα έπρεπε να διέρχονται από το έδαφος προκειμένου να εξαχθούν πιο δυτικά, καταστρέφουν την εσωτερική τους αγορά. Κατά το μεγαλύτερο μέρος του περασμένου έτους, περίπου το 60% των ουκρανικών σιτηρών πέρασε από αυτές τις 5 ευρωπαϊκές χώρες, δηλαδή Πολωνία, Σλοβακία, Ουγγαρία, Ρουμανία και Βουλγαρία. Και έτσι μπορούμε να πούμε, παρόλη αυτή τη σοβαρή κρίση που ήταν σε εξέλιξη αυτό το 48ωρο τις 3 μέρες, ότι με την παρέμβαση έπεσαν τα μεγάλα μέσα και έτσι τερματίστηκε αυτή η κρίση, ή τέλος πάντων φαίνεται ότι τερματίζεται. Πάμε στο δύστιχο αρμενικό λαό. Δύστιχος αρμενικός λαός. Πριν πούμε οτιδήποτε για να ξεκαθαρίσουμε την κατάσταση. Εμείς δεν μπορούμε, δεν γνωρίζουμε, τουλάχιστον εγώ δεν γνωρίζω επακριβώς τι συμβαίνει με το νομικό καθεστώς του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Με διαβεβαίωσε άνθρωπος που γνωρίζει καλά τα σοβιετικά, σοβιετολόγος, ότι το Ναγκόρνο Καραμπάχ είχε δικαίωμα, όπως είχε δικαίωμα η σοσιαλιστική δημοκρατία του Αζερβαϊτζάν να κηρύξει την ανεξαρτησία της με τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, είχε δικαίωμα και αυτή η αυτόνομη περιοχή του Ναγκόρνο Καραμπάχ, που όμως ήταν μέρος της επικράτειας του Αζερβαϊτζάν, της σοσιαλιστικής δημοκρατίας του Αζερβαϊτζάν, να κηρύξει την ανεξαρτησία του. Και αυτό έκανε, λένε. Άρα δεν είναι το ίδιο να υποστηρίζεις το Ναγκόρνο Καραμπάχ, το οποίο χαρακτηρίζεται από την Τουρκία, από το Αζερβαϊτζάν ως αποσχιστική ενέργεια, δεν είναι το ίδιο με αυτό που κάνουν οι Τούρκοι στα κατεχόμενα. Γιατί υπάρχει άποψη που λέει ότι αν υποστηρίζεις τους Αρμένιους στον Ναγκόρνο Καραμπάχ, τότε σαν να δίνεις το δικαίωμα και στους Τούρκους να κάνουν ό,τι κάνουν στην Κύπρο. Αποσχιστική ήταν η δράση των Αρμενίων στο Καραμπάχ, αποσχιστική είναι και η δράση των Τουρκοκυπρίων και της Τουρκίας στην Κύπρο. Επαναλαμβάνω, αν είναι έτσι, εάν το Ναγκόρνο Καραμπάχ δεν είχε το δικαίωμα όπως μου, τότε θα πρέπει να είμαστε συγκρατημένοι, και αυτό στο οποίο θα πρέπει να περιοριζόμαστε είναι να υπερασπιζόμαστε και τα δικαιώματα αυτονομίας που έχουν, δεν ξέρω συνταγματικά τι συμβαίνει, αλλά κυρίως τα ανθρώπινα δικαιώματα, να εξασφαλιστούν τα ανθρώπινα δικαιώματα των Αρμενίων του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Κατά τα άλλα, είναι η υπόθεση της Αρμενίας και του αρμενικού έθνους να λύσει αυτό το πρόβλημα. Πάμε τώρα να δούμε τι συμβαίνει στην Αρμενία. Η πτώση του Ναγκόρνο Καραμπάχ πυροδότησε οργισμένες διαμαρτυρίες στην Αρμενία, με χιλιάδες διαδηλωτές να ζητούν χτες Τετάρτη την παραίτηση του Πασινιάν. Η Αρμενία πρέπει να είναι ελεύθερη από συγκρούσεις για να είναι ανεξάρτητη, τόνισε ο Πασινιάν σε διάγγελμά του σήμερα, αλλά χωρίς να αναφερθεί στο θέμα του Καραμπάχ. Σαν να έλεγε να απελευθερωθούμε από το θέμα του Καραμπάχ για να γίνουμε ανεξάρτητοι. Διότι θα δείτε μετά, το Αζερβαϊτζάν υπερεξοπλίζεται για την επόμενη μέρα. Ποια είναι η επόμενη μέρα? Να πάρει το νότιο κομμάτι της Αρμενίας και να το ενώσει με τον Αχιτσεφάν και με την Τουρκία. Εν πάση περιπτώσει, αυτά επαναλαμβάνω, είναι εμείς υποστηρίζουμε τους Αρμενίους για τα δίκαια αιτήματά τους, είτε όσον αφορά τα ανθρώπινα δικαιώματα, είτε όσον αφορά τη γενοκτονία, είτε και όσον αφορά και την εδαφική ακεραιότητα της Αρμενίας. Λοιπόν, ο Πασινιάν δεν έκανε άμεση αναφορά στον Ναγκόρνο Καραμπάχ, την αποσχιστήσα αρμενική περιοχή εντός του Αζερβαϊτζάν, την οποία οι δυνάμεις του Μπακού κατέλαβαν την Τετάρτη έπειτα από 3 δεκαετίες αυτόνομης διακυβέρνησης. Η πτώση της περιοχής πυροδότησε διαμαρτυρίες στην Αρμενία, με χιλιάδες οργισμένους διαδηλωτές να ζητούν την παραίτηση του Πασινιάν. Τώρα, υπάρχει ένα πρόβλημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τον Αλίεφ,
Και η Ευρώπη και η Ελλάδα, ο χρήσιμος κρίκος, να μην πω την άλλη λέξη, για να φύγουμε από το ρώσικο αέριο, επειδή η Ρωσία είναι έχει αυταρχικό καθεστώς, είπαμε να πάμε στο Αζερβαϊτζάν, το οποίο έχει επίσης αυταρχικό καθεστώς, αλλά εκεί είναι άλλα τα θέματα. Εν πάση περιπτώσει, έχουμε μία εξάρτηση και η Ευρώπη και η Ελλάδα από το Αζερβαϊτζάν και γι' αυτό δεν μπορούν να πάρουν μέτρα εναντίον του Αζερβαϊτζάν για την εισβολή σε αυτή την αυτόνομη περιοχή, αλλά για τις παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων που γίνονται και θα γίνουν, έτσι, με βάση τις... Ο Σάρλ Μισελ είχε μία επαφή με τον Αλίεφ. Ο Αζέρος πρόεδρος είχαν τηλεφωνική επαφή, υπερασπίστηκε τη στρατιωτική επιχείρηση και αρνήθηκε διεθνή διαμεσολάβηση, με τον πρόεδρο Μισελ να επισημαίνει την ανάγκη να υπάρξουν άμεσα συνομιλίες με διεθνείς εταίρους. Ξέρετε τι είπε σήμερα ο Αλίεφ? Εγώ θα τον κάνω παράδεισο, λέει, το Ναγκόρνο Καραμπάχ. Παράδεισο τι σημαίνει? Παράδεισο σημαίνει γενοκτονία και πάνω στα κόκκαλα των Αρμενίων θα χτίσει έναν αζερικό τουρκικό παράδεισο. Λοιπόν, ο Αλίεφ ανέφερε παράλληλα ότι θα επικεντρωθεί πλέον σε μια διαδικασία επανένταξης, καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό, και θα εξετάσει το ενδεχόμενο παροχής αμνηστίας στους Αρμενίους, ενώ ενημέρωσε τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, τον Σαρλ Μισελ, ότι οι διαπραγματεύσεις με εκπροσώπους του Ναγκόρνο Καραμπάχ θα διεξαχθούν και αύριο, 22 Σεπτεμβρίου. Τα μέσα που χρησιμοποίησε τον Μπακού είναι απλώς απαράδεκτα, ήταν η απάντηση του Σαρλ Μισελ, που ειδοποίησε παράλληλα τον Αλίεφ ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση εξετάζει ήδη διαφορετικές επιλογές ως προς την απάντησή της, αλλά και πώς θα ήταν απαράδεκτη η χρήση βίας εναντίον της Αρμενίας. Αυτό που σας είπα. Ετοιμάζεται ο Αλίεφ για το επόμενο βήμα. Επανέλαβε την ανάγκη του Αζερβαϊτζάν να επιβεβαιώσει το σεβασμό στην εδαφική κυριαρχία της Αρμενίας, με τον Αλίεφ να δεσμεύεται ότι δεν έχει εδαφικές διεκδικήσεις στην Αρμενία. Δεν μπορούμε να βάλουμε κυρώσεις. Λοιπόν, σήμερα συναντήθηκαν εκπρόσωποι του Αζερβαϊτζάν με εκπροσώπους των Αρμενίων του Καραμπάχ. Σύμφωνα με ανακοίνωση λοιπόν των Αζέρων, η συνάντηση ήταν θετική και επικοδομητική. Συζητήθηκαν τα θέματα επανένταξης του αρμενικού πληθυσμού του Καραμπάχ βάσει του συντάγματος και των νόμων της Δημοκρατίας του Αζερβαϊτζάν, καθώς και η αποκατάσταση των υποδομών και η οργάνωση των δραστηριοτήτων. Το σχέδιο επανένταξης παραδόθηκε σε εκπροσώπους της Αρμενίας, τους έδωσαν γραπτό. Τονίστηκε η ανάγκη ταχείας λήψης μέτρων για αφοπλισμό και μεταφορά του εξοπλισμού. Η αρμενική πλευρά ζήτησε βοήθεια σε καύσιμα και τρόφιμα, γιατί δεν έχουν φως, δεν έχουν ρεύμα. Η πλευρά του Αζερβαϊτζάν σχεδιάζει να παράσχει ανθρωπιστική υποστήριξη στο εγγύς μέλλον, να τους παράσχει καύσιμα, να εγκαταστήσει συστήματα θέρμανσης σε νηπιαγωγεία και σχολεία, ιατρικές υπηρεσίες έκτασης ανάγκης και υπηρεσίες πυρόσβεσης. Οι Αζέροι λένε, περιμένουμε την ανταπόκριση της αρμενικής πλευράς στις προτάσεις μας. Προσέξτε τώρα, το Αζερβαϊτζάν διαπραγματευόταν την αγορά όπλων μεγάλης κλίμακας με την Ιταλία αξίας 1,9 δισεκατομμυρίων δολαρίων σύμφωνα με την Ιταλική εφημερίδα La Repubblica. Η λίστα των όπλων που ήθελε τον Μπακού περιλαμβάνει εκπαιδευτικά αεροσκάφη, τυφέκια εφόδου, αυτοκινούμενα αντιαεροπορικά πυροβόλα, πυροβολαρχίας αντιαεροπορικών πυραυλικών συστημάτων, μεταγωγικά αεροσκάφη και μικρά υποβρύχια. Η συνολική τους αξία υπολογίζεται, όπως είπαμε, 1,9 κοντά στα 2 δις. Οι διαπραγματεύσεις απέτυχαν, μπράβο στους Ιταλούς, λόγω της άρνησης του Ιταλικού τμήματος Ουάμα να πουλήσει όπλα σε μια χώρα που εμπλέκεται σε σύγκρουση, στον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Τώρα το Αζερβαϊτζάν αναζητά εναλλακτική που αλλού, στην Τουρκία και στο Ισραήλ. Τα ακούσατε? Λοιπόν, πάμε. Να σας πω την αλήθεια, δεν το ήξερα. Το έψαξα και είδα τι είναι η ΣΥΧ. Η ΣΥΧ είναι μια θρησκεία. Ιδρύθηκε πριν από 5-6-7 αιώνες σε μια περιοχή της Ινδίας, στο Πουντζάμπ ή Πεντζάμπ. Οι πιστοί είναι περίπου 30 εκατομμύρια.
είναι μία μίξη Ινδουιστικής και Ισλαμιστικής θρησκείας, ο Σιχισμός, και μάλιστα έχουν, λέει, και θέλουν και αποσχιστικές τάσεις, δηλαδή αυτονομιστικές τάσεις. Φαίνεται ότι αυτό, θα μου πείτε τώρα, 30 εκατομμύρια στο 1,5 δις που είναι η Ινδία είναι, αλλά εν πάση περιπτώσει κάθε χώρα, ξέρετε, δεν θέλει να έχει τέτοια προβλήματα. Εγώ δεν υιοθετώ τίποτα, απλά διαβάζουμε τα ρεπορτάζ. Ένας τέτοιος ηγέτης, λοιπόν, αν δείτε στο διαδίκτυο θα δείτε ότι υπάρχουν πολλοί τέτοιοι στον Καναδά. Σκοτώθηκε, δολοφονήθηκε στον Καναδά. Ο Καναδάς θεωρεί ότι είναι υπεύθυνες οι μυστικές υπηρεσίες της Ινδίας. Έγινε ένα ζήτημα το οποίο ο Καναδάς ζήτησε και τη βοήθεια της Βρετανίας, γιατί ο Καναδάς στην ουσία μπορεί να λέγεται Καναδάς, αλλά έχω τώρα κάτι να σας πω για εκεί. Λοιπόν, δεν έχουμε χρόνο, αλλά ήμουνα κάποια στιγμή στο Τορόντο και ήρθε και με βρήκε ένας άνθρωπος, τον οποίο τον είχαν στρατολογήσει οι Βρετανοί. Αυτό σε μεγάλη ηλικία, όταν μεγαλώνεις λύνει τη γλώσσα. Και με πήγε σε μια περιοχή. Εκεί βλέπεις, λέει, πόσα σπίτια έχεις εδώ. Βλέπω, λέω, 30 σπίτια. Τι ορόφους έχουμε? 2 και 3. Όλα τα σπίτια? Όχι, λέω, ένα είναι μονόροφο. Γιατί είναι μονόροφο? Λέω, πού να ξέρω. Εκεί μέσα, λέει, είναι η μυστική υπηρεσία της Αγγλίας. Τον Καναδά δεν τον διοικεί η κυβέρνηση του Καναδά, τον διοικούν, λέει, οι Άγγλοι. Εκεί, λέει, με έπαιρναν και εκεί μου έκαναν τη στρατολόγηση, από εκεί έπαιρναν τις οδηγίες. Τώρα, τι να σας πω. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η δολοφονία ή η εκτέλεση, δεν ξέρω, αυτού του ανθρώπου, ενός ηγετικού στελέχους των ΣΥΧ, δημιούργησε σοβαρό πρόβλημα στις δύο χώρες. Είχαμε έναν υπάλληλο της πρεσβείας, προφανώς παλιό συνάδελφο, τον απέλασαν οι Καναδοί γιατί τον θεώρησαν υπεύθυνο, ότι εμπλέκεται, και οι Ινδοί απέλασαν έναν Καναδό διπλωμάτη. Έχουμε ένταση στις σχέσεις των δύο χωρών, έχουμε ταξιδιωτικές οδηγίες εκατέρωθεν και η κρίση αυτή συνεχίζεται. Να δούμε μόνο μερικά στοιχεία. Εκπρόσωπος του Ινδικού Υπουργείου Εξωτερικών ανακοίνωσε σήμερα την αναστολή ταξιδιωτικών θεωρήσεων σε Καναδούς υπηκόους. Δεν τους δίνουν βίζα. Κανένας Καναδός δεν μπορεί να πάει στην Ινδία. Επικαλούμενος απειλές για την ασφάλεια του προσωπικού Ινδικών προξενείων του Καναδά. Δηλαδή επειδή έχουν πρόβλημα τα προξενία, έκλεισε τα προξενία, δεν δίνουν βίζες γι' αυτό. Η ανακοίνωση ήρθε λίγες ώρες αφότου η Καναδική Πρεσβεία στην Ινδία ανέφερε ότι θα προσαρμόσει προσωρινά την παρουσία του διπλωματικού προσωπικού της στη χώρα μετά τις απειλές που δέχτηκαν ορισμένοι διπλωμάτες σε πλατφόρμες μέσων κοινωνικής δικτύωσης, στην Ινδία δηλαδή. Τη Δευτέρα, ο Πρωθυπουργός Τζάστιν Τριντό δήλωσε ότι στη Βουλή ότι οι καναδικές υπηρεσίες πληροφοριών έχουν αξιόπιστες ενδείξεις, όχι αποδείξεις, ότι οι πράκτορες του Νέου Δελχή συνδέονται με το φόνο του Νιτζάρ, του ηγετικού στελέχους της ΣΥΧ, και ακολούθως η Οτάβα προχώρησε στην απέλαση. Μετά τις απελάσεις διπλωματών, οι δύο χώρες εξέδωσαν ταξιδιωτικές οδηγίες, όπως είπαμε. Η κατάσταση ασφαλείας λόγω της αδράνειας της καναδικής κυβέρνησης έχει επιφέρει αναστάτωση και αναστήλαμε τις αιτήσεις για χορήγηση βίζας. Τόνισε σήμερα εκπρόσωπος του Ινδικού ΙΠΕΞ, Αριντάμ Μπακτσί, μιλώντας σε δημοσιογράφους στο Νέο Δελχή. Άρα έχουμε και αυτή την κατάσταση και πάμε στο σοβαρότερο πρόβλημα της Ευρώπης αυτή τη στιγμή, κατά την άποψή μου. Και δεν είναι το σοβαρότερο πρόβλημα της Ευρώπης, είναι, σας είχαμε πει όταν έγινε η επίθεση την καθαρά Δευτέρα του 20 νομίζω στις καστανιές του Εύρου, έχω κάνει και σχετική έκθεση γι' αυτό, ότι πλάκωσε η ηγεσία όλης της Ευρώπης εδώ. Γιατί κατάλαβαν ότι πρόκειται για σχέδιο της Τουρκίας και του Ιράν να στείλουν σε πρώτη φάση 1 εκατομμύριο και σε δεύτερη φάση, σε βάθος χρόνου, 10 εκατομμύρια της ιδίας θρησκείας στην Ευρώπη. Η κατάσταση αυτή
θεωρήθηκε απειλή για το πολιτικό σύστημα της Ευρώπης. Ότι δηλαδή αν έσπαγε ο Εύρος, στόχος των Τούρκων ήταν να καταλάβουν αυτή την περιοχή, προσέξτε, όχι στρατιωτικά, με εγκάθετους δικούς τους αλλοδαπούς. Εκεί δεν μπορείς να πας με όπλα όταν ο άλλος είναι άοπλος. Πώς θα πας? Άμα σου αφήσει 10.000 ανθρώπους εκεί, σου κρατάνε την πύλη της ενοριακή υποκατοχή και από εκεί περνάνε ελεύθερα, πότε σταματήσεις? Και γι' αυτό ήρθαν όλοι οι Ευρωπαίοι στο πλευρό μας και επίσης ήρθαν στο πλευρό μας γιατί ήμασταν αποφασισμένοι, δείξαμε αποφασισμένοι να κρατήσουμε τα σύνορά μας, έτσι. Τότε λοιπόν είχα πει ότι αυτό το έκαναν γιατί νιώθουν ότι απειλείται το πολιτικό σύστημα. Τώρα έχουμε και τις αποδείξεις ότι απειλείται για διάφορους λόγους. Ένας από αυτούς είναι το μεταναστευτικό. Προσέξτε τώρα. Guardian. Ένας στους 3 Ευρωπαίους ψηφίζει κατά το κατεστημένο, αντισυστημικά δηλαδή. Σε επίπεδα ρεκόρ η αντισυστημική ψήφος σύμφωνα με έρευνα που δημοσίευσε ο Guardian. Το 32% σε 31 ευρωπαϊκές χώρες κατευθύνθηκε σε λαϊκιστικά κόμματα της άκρας αριστεράς ή της άκρας δεξιάς, σύμφωνα με πολιτική ανάλυση που δημοσιεύει ο Guardian. Η ανάλυση που συγκεντρώνει τα συμπεράσματα των ερευνών 100 πολιτικών επιστημόνων διαπιστώνει ότι στις εθνικές εκλογές πέρυσι το 32% των Ευρωπαίων, ποσοστό ρεκόρ ιστορικά, ψήφισαν υπέρ αντικαθεστωτικών κομμάτων. Στις αρχές της δεκαετίας του 2000 το ποσοστό αυτό ήταν 20% και του 90, 10 χρόνια πριν, 12%. 12, 20, 32. Μετά από 10 χρόνια που θα πάει? Αν συνεχίσετε την ίδια ανοησία. Ολίσθηση της κεντροδεξιάς προς τα άκρα. Η έρευνα με επικεφαλής τον Ματίας Ρόντεν, πολιτικό επιστήμονα στο Πανεπιστήμιο του Άμστερνταμ, που κοινοποιήθηκε αποκλειστικά στο Guardian, διαπιστώνει ότι περίπου η μισή από τους ψηφοφόρους που στηρίζουν κόμματα κατά του κατεστημένου κινούνται προς την ακροδεξιά. Εν πάση περιπτώσει, επειδή δεν έχουμε χρόνο, θα αναφέρει σε ποιες χώρες είναι, αναφέρει και σε εμάς τι ψήφισαν. Στην Ολλανδία, τη Σουηδία, την Φινλανδία, την Ισπανία, την Αυστρία, τη Γαλλία, την Ιταλία, έτσι. Τη Γερμανία τώρα με το ΕΕΔ και λέει: πολλοί παράγοντες κρύβονται πίσω από την τάση, όπως επισημαίνουν οι 100 πολιτικοί επιστήμονες, οι οποίοι εξέτασαν κόμματα που έχουν κερδίσει τουλάχιστον μία έδρα ή 2% των ψήφων σε εθνικές εκλογές από το 1989 μέχρι σήμερα. Όλη την ιδεολογική τους ταυτότητα. Το μεγάλο θέμα ήταν πάντα η μετανάστευση, ωστόσο πλέον αξιοποιούν όλες τις ανασφάλειες των ψηφοφόρων για να κερδίσουν ψήφος. Τους εγκλισμούς, τα lockdowns, τα εμβόλια, την ιστορία με τα φύλλα, αρσενικός, ουδέτερος και θηλυκό, την παραχάραξη της ιστορίας, τα σύμβολα εθνικής ταυτότητας και την κλιματική κρίση. Επίσης σε όλα αυτά προστίθεται η κρίση του κόστους ζωής, ο πόλεμος στην Ουκρανία και άλλα ζητήματα τα οποία προκαλούν ανησυχία στους ψηφοφόρους και επειδή χάνουν την εμπιστοσύνη τους στα κόμματα που πίστευαν, πηγαίνουν στα καινούρια τα οποία είναι αυτά που λέει. Μεταξύ των ψηφοφόρων της ακροδεξιάς εντοπίζονται για πρώτη φορά ηλικιωμένες γυναίκες, κάτοικοι των πόλεων και η μορφωμένη μεσαία τάξη. Τι σημαίνει αυτό? Κάτι ρε παιδιά, κάτι δεν μπορεί οι μορφωμένοι τώρα. Τι χάσαν το μυαλό τους? Κάτι συμβαίνει, κάτι ή στραβός είναι ο γυαλός ή στραβά αρμενίζουμε. Στραβά αρμενίζει η Ευρώπη, παιδιά. Τι να το κάνουμε δηλαδή? Λέει επίσης και για την αριστερά, αυτό που εδώ οι αριστεροί νόμιζαν ότι βγήκαν από κάποια ειδική φόρμουλα και δεν τους πιάνει. Όταν μιλούσαμε για τη συνάντηση των άκρων, ορίστε, την αποδεικνύουν 100 επιστήμονες. Λέει ότι αυτοί που αμφισβητούν πηγαίνουν είτε στην αριστερά είτε στη δεξιά. Και λέει πόσα κόμματα είναι αριστερά, πόσα κόμματα είναι δεξιά. Να δω πώς τα λέει και επακριβώς. Για κάτσε. Λέει, η έρευνα εντοπίζει 234 αντισυστημικά κόμματα σε όλη την Ευρώπη, μεταξύ των οποίων τα 165 χαρακτηρίζονται ως λαϊκιστικά. Κατά τάση 61 κόμματα στο χώρο της ακροαριστεράς και 112 στο χώρο της ακροδεξιάς. Άρα η συνάντηση των άκρων που αρνούνται, γιατί αυτοί νομίζουν ότι είναι πορφυρογέννητοι, ότι δεν... Λοιπόν, τώρα, σύγκρουση στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο
μεταξύ Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και Ευρωπαϊκού Συμβουλίου για τη νέα συμφωνία για το μεταναστευτικό στην Ευρώπη, και είχαμε πει εδώ σε αυτή την εκπομπή πολλές φορές ότι η χορηγή της ακροδεξιάς στην Ευρώπη είναι, μεταξύ άλλων, είναι και η διαφθορά και όλα, μεταξύ άλλων είναι και όλοι αυτοί οι οποίοι ακρίτως στηρίζουν την παράνομη μετανάστευση, τα ανοιχτά σύνορα. Είναι η χορηγή της ακροδεξιάς στην Ευρώπη και δεν ξέρω εάν είναι λόγω αφέλειας ή αν υπάρχουν άλλοι λόγοι. Οι πράσινοι στη Γερμανία ήταν αυτοί οι οποίοι δεν δέχονταν τίποτα. Όχι, ανοιχτά, ελάτε κι άλλοι. Τώρα λοιπόν που βλέπουν να υποσκελίζονται και να τους φεύγουν πελάτες να πηγαίνουν στο ΕΕΒΔ, ξέρετε τι λένε? Λέει, πρέπει να ρυθμιστεί το θέμα τώρα. Όταν τα λέγαμε εμείς ότι πρέπει να αποκτήσει μεταναστευτική πολιτική η Ελλάδα και η Ευρώπη, πώς μας χαρακτήριζαν? Με διάφορους τρόπους. Τώρα αυτοί που μας χαρακτήριζαν, οι πράσινοι, ήρθαν στις θέσεις μας. Καλώς ορίσατε. Καλώς τους, καλώς τον εκιασάργησε που λέμε, καλώς τους. Επίσης έκανε έκκληση η Μελώνη από τη Γενική Συνέλευση, από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ, να κτυπηθούν οι διακινητές. Πιστεύω ότι δεν μπορεί, το πρόβλημα δεν είναι μόνο οι διακινητές, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν βλέπω η Ελλάδα αντί να κάνει έκκληση, κάνει, μας είπαν, τώρα το είχε για τελευταίο θέμα, αλλά ότι κάναμε, λέει, ένα από τα πράγματα που συμφωνήσαμε ήταν η μετανάστευση. Ξέρετε με τι μοιάζει αυτό? Τώρα ζητώ συγγνώμη προκαταβολικά, 3 φορές συγγνώμη, αλλά είναι σαν να κάνει συμφωνία με τον Νταβατζή κατά της εκπόρνευσης. Ο Νταβατζής είναι ο άνθρωπος ο οποίος διαχειρίζεται το πορνείο, έτσι. Αυτό κάνουμε με την Τουρκία. Η Τουρκία που είναι διοργανωτής των μεταναστευτικών ροών, εμείς κάναμε συμφωνία, λέει, για το μεταναστευτικό με την... Αλήθεια, τουλάχιστον δεν διαβάζετε αυτά που γράφουμε? Δεν μπορώ να καταλάβω. Πάμε γρήγορα γιατί φεύγει ο χρόνος. Προσγειώθηκε σήμερα και μάλιστα λέει με ομίχλη και είχε σαν μυστήριο, προσγειώθηκε με αεροσκάφος της Air China, και αυτό κάτι σημαίνει. Συνήθως οι ηγέτες όταν πηγαίνουν στο εξωτερικό δεν παίρνουν το αεροπλάνο της χώρας που σε καλεί, παίρνεις το δικό σου, τον εθνικό αερομεταφορέα. Ο Άσαντ σε μια χώρα διαλυμένη, πού να το βρει της Air Syrian το αεροπλάνο? Μπήκε με αεροπλάνο της Air China. Το διέθεσε δηλαδή η Κίνα αεροσκάφος, πιστεύω, και προσγειώθηκε στην πόλη της Ανατολικής Κίνας, Χανξού, και είναι η πρώτη επίσκεψη που έγινε μετά το 2004, ο ίδιος είχε πάει πάλι στην Κίνα, και τότε ήταν η πρώτη επίσκεψη που είχε κάνει αρχηγός της Συρίας μετά το 1956 που έγινε ανεξάρτητη χώρα η Συρία. Εκεί, λέει, πρόκειται να παραστεί στην τελετή έναρξης των Ασιατικών Αγώνων μαζί με περισσότερους από 12 ξένους αξιωματούχους, και έχει αντιπροσωπεία μαζί του ο Άσαντ για να συναντηθεί με τον Τζίπιν και τα λοιπά και με άλλους. Η Συρία είναι η χώρα που εντάχθηκε το 2022 στο Belt and Road Initiative, δηλαδή στην ουσία στο νέο δρόμο του μεταξιού, που δίνει μεγάλη βαρύτητα σε αυτό η Κίνα, και το αντίβαρο αυτού είναι η πρωτοβουλία που πήραν με την Ινδία να περνάει από την Αραβική Χερσόνησο στο Ισραήλ, στην Ελλάδα, μάλλον στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης, και από εκεί στην Ευρώπη, για να έχουμε μια ισορροπία. Τώρα, αναφέρεται 8 φορές βέτο έκανε η Κίνα υπέρ της Συρίας στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, ενώ και η Ρωσία έκανε τόσο. Η Ρωσία και το Ιράν έχουν στρατεύματα πάνω στην Συρία για να αντιμετωπίσουν το Ισλαμικό κράτος και τις απειλές που έχει η Συρία. Η Κίνα δίνει πολιτική στήριξη στον ΟΗΕ, διπλωματική στήριξη, πολιτική στήριξη, και θέλει να αναλάβει την ανοικοδόμηση της χώρας και τις υποδομές. Ξέρεις, όταν παίρνεις τις υποδομές μιας χώρας, ελέγχεις και τη χώρα. Και υπάρχουν και ζητήματα που σχετίζονται με τα αποθέματα πετρελαίου και φυσικού αερίου της Συρίας, τα οποία η Κίνα έχει κάνει επενδύσεις, περίπου 3 δισεκατομμύρια.
Αυτά λοιπόν και με τον Άσαντ. Να πάμε στο επόμενο θέμα, που είναι η Τουρκία. Είχε προγραμματιστεί να γίνει μία συνάντηση του Ερντογάν με τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ, τον Γκουτκέρες, η οποία όμως ακυρώθηκε. Κάποιες πηγές λένε ότι ακυρώθηκε λόγω ιδιαιτερότητας του προγραμματισμού, έτσι είπε ο ΟΗΕ, δεν βγάζει άκρη. Απ' την άλλη πλευρά ο Ερντογάν λέει ότι την ακύρωσε αυτός. Πάντως τη συνάντηση θα την κάνει ο Φιντάν με τον Γκουτιέρες. Είχε ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον για μας, ιδιαίτερο τώρα, εντάξει, γιατί οι προσδοκίες της ελληνικής πλευράς, στην Κύπρο και στην Ελλάδα, είναι να τοποθετήσει νέο ειδικό απεσταλμένο του Γενικού Γραμματέα στο Κυπριακό, ο οποίος θα αρχίσει τις επαφές μεταξύ των δύο κοινοτήτων. Είναι αυτή η διαδικασία που αυτοϋποβαθμίζεται ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας και μετατρέπεται σε πρόεδρο κοινότητας, τρέχα γύρευε, για να βρεθεί λύση στο Κυπριακό, τη στιγμή που ο Ερντογάν από το βήμα του ΟΗΕ, τι είπε, 2 κράτη και γεια σας. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι ένα θέμα σημαντικό, όπως επίσης είναι σημαντικό το γεγονός ότι, με βάση το Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων, είχε ιδιαίτερη σημασία η συνάντηση που έκανε ο Νετανιάχου, και αυτός πήγε στο τουρκικό σπίτι, ούτε αυτός ντρέπεται φαίνεται, με τον Ερντογάν. Και προσέξτε ποιους είχε ο Ερντογάν μαζί του και ποιους είχε και ο... Λοιπόν, από τουρκικής πλευράς συμμετείχαν Υπουργός Εξωτερικών Φιντάν, Υπουργός Ενέργειας Αρπασλάν Μπαϊρακτάρ, Διοικητής Υπηρεσίας Πληροφοριών της ΜΙΤ Ιμπραήμ Καλίν, Ειδικός Σύμβουλος Εξωτερικής Πολιτικής και Ασφάλειας του Ερντογάν ο Ακίφ Κιλίτς και ο εκπρόσωπος τύπου του ΑΚΠ ο Ομέρ Τσελίκ και άλλοι ανώτατοι αξιωματούχοι. Από πλευράς Ισραήλ ήταν ο Νετανιάχου, ο Υπουργός Στρατηγικών Υποθέσεων Ρον Ντέρμερ, ο αρχηγός της Μοσάτ Ντέντι Μπαρνέα και άλλοι ανώτατοι Ισραηλινοί αξιωματούχοι. Τώρα, σύμφωνα με το Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων, το Ισραηλινό κρατικό ραδιόφωνο μετέδωσε ότι επιβεβαιώθηκαν οι πληροφορίες των τουρκικών μέσων που έφεραν τον Τούρκο πρόεδρο Ερντογάν να επαναφέρει την πρόταση κατασκευής υποθαλάσσιου αγωγού που θα μεταφέρει το Ισραηλινό φυσικό αέριο στις τουρκικές ακτές, προκειμένου στη συνέχεια να διοχετευτεί στην αγορά της Ευρώπης. Και δεν αναφέρεται τίποτα άλλο. Μόνο λέει φέρτε τον αγωγό από εδώ μεριά. Ο Ερντογάν έκανε δήλωση από εκεί που είδε τους επιχειρηματίες και είπε: εγώ θέλω να τα βρω και με την Ελλάδα και με το Ισραήλ και με την Αίγυπτο. Ποιος τον πιστεύει? Και ένα τελευταίο, για να πάμε και στο τελευταίο μας θέμα. Η Κεντρική Τράπεζα της Τουρκίας αύξησε σήμερα για 4η φορά τους τελευταίους 4 μήνες το βασικό επιτόκιό της, το οποίο ορίζεται πλέον στο 30%, αυξημένο κατά 5 μονάδες, το υψηλότερο επίπεδο μετά το 2003. Αντιμέτωπη με έναν πληθωρισμό που τρέχει με ετήσιο ρυθμό 60%, η Κεντρική Τράπεζα αποφάσισε να συνεχίσει τη διαδικασία της νομισματικής σύσφιξης, ώστε να υπάρξει το συντομότερο δυνατόν αποπληθωρισμός, όπως αναφέρει η ανακοίνωση. Αναγνωρίζοντας ότι ο πληθωρισμός ήταν τον Ιούλιο και τον Αύγουστο υψηλότερος από τον προσδοκόμενο, κυρίως λόγω της ανόδου των τιμών του πετρελαίου, η Τουρκική Κεντρική Τράπεζα λέει ότι προβλέπει νέες αυξήσεις επιτοκίων τους επόμενους μήνες, μέχρι να υπάρξει σημαντική βελτίωση των προοπτικών του πληθωρισμού. Λοιπόν, αυτά και με τον Ερντογάν. Πάμε να δούμε τώρα το τελευταίο μας θέμα. Λοιπόν, προσπαθώ να διαβάσω και να μιλήσω με κάποιους τι έγινε στη συνάντηση Μητσοτάκη Ερντογάν. Υπάρχει μια σχετική ικανοποίηση στην ελληνική πλευρά, αλλά εκεί που μας λέγαν Χάγη, τώρα λένε η Χάγη είναι μακριά. Θα σας πω τι σημαίνει αυτό. Επίσης, οι προπαγανδιστές της κυβέρνησης, άλλο να βρίσκεις έναν τρόπο και να έχεις επαφές, να είσαι ανεξάρτητος παρατηρητής, ακαδημαϊκός, να είσαι επαφές με την κυβέρνηση, να ακούς τι λένε, να μεταφέρεις και να κάνεις και κριτική πάνω σε αυτό, και άλλο να προσπαθείς να εξαπατήσεις τους πολίτες, να καταλαβαίνεις δηλαδή ότι αυτό που γίνεται δεν έχει αποτέλεσμα, να σκίζεις στην ουσία μόνο σου την ακαδημαϊκή σου ταυτότητα, τα διπλώματά σου, και να παρουσιάζεις απλά ένας παπαγάλος κάποιων ανθρώπων που έχουν αποφασίσει κάτι.
Τώρα τι μας λένε, τώρα λέει αγοράζουμε χρόνο. Τι αγοράζουμε χρόνο δηλαδή, που δεν μας παραβιάζουν? Έχει σκεφτεί κανείς το τίμημα αυτού του μορατόριου τι είναι για τα εθνικά μας συμφέροντα? Έχει σκεφτεί κανείς ότι από τα μέσα της δεκαετίας του 90 εθνικός στόχος της Τουρκίας, να το ξαναπώ, εθνικός στόχος της Τουρκίας καταγεγραμμένος, απόρριτος ήταν να εξομοιωθούν και να εξισωθούν τα δικαιώματα χρήσης του εναέριου χώρου του Αιγαίου μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Ό,τι δικαιούνται να κάνουν οι Έλληνες στο Αιγαίο, δικαιούνται να κάνουν και οι Τούρκοι. Αυτό ήταν στρατηγικός στόχος της Τουρκίας. Μήπως με το μορατόριο το πετυχαίνουν οι Τούρκοι? Δηλαδή, ασφαλώς όλοι είμαστε ευχαριστημένοι που δεν έχουν παραβιάσεις. Μήπως όμως δεν πετούν και τα ελληνικά αεροσκάφη? Και μήπως έτσι έχουμε ήδη ξεκινήσει την αποστρατιωτικοποίηση, ότι όταν δεν πετούν πάνω από ελληνικό έδαφος τα ελληνικά αεροσκάφη, αποστερούμε στρατιωτική παρουσία από την περιοχή, έστω όποτε γινόταν αυτή. Δεν υπάρχει πλέον. Εντάξει. Μήπως λοιπόν έχει ξεκινήσει αυτό, αλλά και μήπως η επαναχώρηση αυτή η παραχώρηση, αυτή το μορατόριο όπως έγινε, μήπως τελικά είναι και η κερκόπορτα και για άλλες παραχωρήσεις στο Αιγαίο? Λοιπόν, ένα είναι αυτό. Πάμε στο δεύτερο. Είδα ένα βίντεο ενός Τούρκου δημοσιογράφου που λέει τι θα γίνει με τα 152 νησιά. Αυτά λέει δεν καταγράφονται πουθενά. Πρέπει να δούμε τι ανήκει σε ποιον. Προσέξτε σήμερα, θερέφωνο του Ερντογάν. Μήπως αυτό σχετίζεται με τη δήλωση του κυρίου Μητσοτάκη που ήταν και ο τίτλος της θεσινής μας εκπομπής, της θεσινοβραδινής, περί εδαφικών διαφορών? Τι έγινε? Θέλετε να βάλετε και αυτό το θέμα στο συνυποσχετικό? Ακούστε, να σας πω την άποψή μου. Έχω πληροφορίες, δεν είναι εκτίμηση, ότι ένα από τα θέματα που θα μπει στο συνυποσχετικό θα είναι η παραίτηση της Ελλάδας από την επέκταση πέραν των 6 ναυτικών μιλίων. Ένα από τα θέματα. Αλλά εν πάση περιπτώσει, μπορεί αυτή η πληροφορία είναι διασταυρωμένη, αλλά εν πάση περιπτώσει μπορεί κάποια στιγμή να μην. Από τη στιγμή που η Ελλάδα δεν μπορεί να υπογράψει συνυποσχετικό με την Αλβανία, μια χώρα χωρίς πολεμική αεροπορία, χωρίς πολεμικό ναυτικό, χωρίς στρατό, και απείρως μικρότερη και ασθενέστερη από την Ελλάδα, δεν μπορούμε να υπογράψουμε με αυτήν. Πώς θα υπογράψουμε με την Τουρκία? Τι θα μπει σε αυτό το συνυποσχετικό? Γιατί να το υπογράψει η Τουρκία, αφού δεν το υπογράφει η Αλβανία? Κάτι πρέπει να μπει εκεί μέσα. Θα μπουν κάποια πράγματα τα οποία είναι επώδυνα. Και γιατί λένε σε βάθος χρόνου? Ακούστε. Εδώ είναι εκτίμηση. Έχουν βάλει μερικά στάδια. Αυτά τα στάδια θα έχουν χωρίσει με τι θα τροφοδοτούν την κοινή γνώμη και θα βαρομετρούν πώς αντιδράει η κοινή γνώμη. Όλο αυτό μέχρι να φτάσουμε στη Χάγη είναι η περίοδος των μασάζ. Δηλαδή θα κάνουν μασάζ στην κοινή γνώμη, θα κάνουν τις κρυφές δημοσκοπήσεις και έτσι όταν δουν ότι θα μείνουν 5-6, σαν αυτό που σας μιλάω, που θα φωνάζει και δεν τον ακούει κανένας και δεν θα πείθει κανέναν, και ότι θα μπορέσουν να περάσουν, θα μας παρουσιάσουν και το συνυποσχετικό. Προσέξτε, εκ του ασφαλούς, όταν θα έχουν στα χέρια του στοιχεία από την κοινή γνώμη και από τα κόμματα της αντιπολίτευσης, εσείς καταλάβετε τώρα τι γίνεται στην αξιωματική αντιπολίτευση, όταν λοιπόν θα έχουν εξασφαλισμένο ότι δεν θα έχουν αντιδράσεις στη Βουλή αλλά και στην κοινωνία, τότε θα είναι κοντά και η Χάγη. Αυτά, να είστε όλες και όλοι καλά. Εμείς θα είμαστε εδώ, δεν ξέρω πώς μας χαρακτηρίζουν και πώς θα μας χαρακτηρίζουν, πάντως με αίσθημα και ευθύνης και δικαίου και πραγματικά με αποφασιστικότητα να είμαστε υπέρ της αλήθειας και υπέρ της αντικειμενικότητας, εμείς θα είμαστε εδώ. Καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά. Καληνύχτα.